Λοιπόν, φίλες και φίλοι, επιστροφή εδώ στο στούντιο. Καλή σας μέρα σας λέμε. Πάμε να αποδεχτούμε τους Minus One, φίλες και φίλοι. Καλημέρα. Φρανσουά Μικελέτο, Chris J, τι κάνετε? Γεια σου Μιχάλη. Γιώργος Όρνος. Τι κάνουμε, όλα καλά? Καθίστε, το πιάστε. Θα μιλήσουμε για το Eurovision Song Project φυσικά και τη δικιά σας υποψηφιότητα. Έχουμε δει κάτι διαφορετικό. Πολλοί κόσμος σας γνωρίζει, ξέρει το συγκρότημά σας, σας αγαπάει. Κάνετε και μια έτσι δυναμική πορεία, όχι μόνο στην Κύπρο αλλά και στο εξωτερικό. Και είναι καλά να σας γνωρίσει ο κόσμος του πρωινού. Ο κόσμος ο δικός μας δεν σας γνωρίζει ως Minus One, γι' αυτό είναι καλύτερα έτσι να σας συστήσουμε. Να εξηγήσουμε πρώτα ότι όντως έχουμε ασχοληθεί αρκετά με το εξωτερικό. Έχουμε κάνει tour στην Αμερική. Έχουμε παίξει σε ένα από τα μεγαλύτερα φεστιβάλ παγκοσμίως όσον αφορά το μουσικό θέμα στο Austin του Τέξας, όπου παίζαμε εμείς και ένα δρόμο παρακάτω ήταν η Lady Gaga, ας πούμε. Άρα έχουμε εκπροσωπήσει την Κύπρο ήδη σε αυτό. Έχουμε έρθει 8η ανάμεσα σε 12.000 μπάντες παγκοσμίως σε έναν πολύ γνωστό διαγωνισμό όσο αφορά γενικούς άρτες, δεν ήταν μόνο bands. Με μεγαθύρια όπως τους Ιάπωνες, τους Αμερικανούς ας πούμε, ξέρω εγώ. Άρα είμαστε out there ήδη όσο αφορά τα projects μας. Ναι. Όσοι σας έχουν παρακολουθήσει πάντως γνωρίζουν πολύ καλά το έργο σας και τη δυναμικότητα που έχετε στη σκηνή. Και κυρίως ο Φρανσουά Μικελέτο, έτσι δεν είναι? Yes. Όλοι μας. Περίεργο. Όλοι μας. Αν μπορούμε να πούμε το τι κάνετε αυτή την περίοδο, ετοιμάζεστε βασικά για την Κυριακή που είναι ο τελικός. Ναι. Θα δείξετε κάτι το διαφορετικό? It's a surprise. Ναι. It's a surprise, δεν θες να αποκαλύψεις τώρα. Ναι. Εντάξει, κοίταξε. Ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά, όπως και όλα τα παιδιά. Για να δώσουμε ένα ωραίο show την Κυριακή. Το σημαντικό είναι να περάσουμε όλοι καλά, να δούμε ένα ωραίο show. Και για να πάει στην Αυστρία αυτός που αξίζει να πάει. Πολύ σωστά. Σε αφορά surprise, μπορεί να εκπλαγούμε και ήδη με αυτό που μπορεί να γίνει, δηλαδή ώρες γίνονται και αυτά. Είμαστε band, οι κινήσεις μας μπορεί να αλλάξουν τελευταία στιγμή, μπορεί να γίνει κάτι ωραίο, μπορεί να γίνει κάτι... Chris, σε γνωρίζω και ξέρω πολύ καλά το show που μπορείς να κάνεις. Άρα καταλαβαίνεις τι λέω. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε μια μικρή γεύση τι έγινε στον ημιτελικό και ακολουθώς να συζητήσουμε περισσότερο. Shining in December, lighting up the gray, a calling to surrender, the bullet and the chamber, and find another way. Do you know what you're fighting for? Where's the love?
είναι το Shine και η Minus One. Και η υποψηφιότητα τους για τον τελικό της Κυριακής. Ποιος έχει γράψει τη μουσική και ποιος τους στίχους? Μουσική είναι ο Γιώργος Σολωνός. Αυτός εδώ. Στίχους, εγώ πάλι μαζί με τον Φρασουά και την αδερφή μου την Αμαρίνα Σολωνός, η οποία είναι στην Αμερική τώρα και νομίζω μας παρακολουθεί. Ο οποίος Γιώργος αναλαμβάνει και τις παραγωγές. Δεν είναι μόνο ο συνθέτης, κάνει και την παραγωγή και το mix γενικά. Είναι καθαρά δικιά σου παραγωγή. Ναι. Δεν υπάρχουν εταιρείες δηλαδή πίσω από. Είσαι εσύ. Όχι, κάνω όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι εγωιστής. Δεν θα τα Μη. Μάλιστα. Τι θα ήθελα να ρωτήσω τώρα. Έχετε δύο συγκροτήματα, αλλά είστε τα ίδια άτομα, έτσι δεν είναι? Μιλάμε για τους Minus One και τους Marian Wish. Και την πορεία αυτή στο εξωτερικό την έχετε ως Marian Wish. Γιατί έχετε δύο διαφορετικά ονόματα? Είναι ερώτηση που έχουμε συχνά. Εντάξει, είναι απλό. Τα άτομα είναι τα ίδια. Απλά θεωρήσαμε ότι επειδή εδώ και 5-6 χρόνια που υπάρχουμε σαν Minus One στην Κύπρο, παίζουμε διασκευές στα μαγαζιά της Κύπρου, ξέρω εγώ, και είναι η δουλειά μας. Όταν βγήκαμε προς τα έξω, θέλαμε να φανεί η αυθεντική μας δουλειά, τα δύο albums που έχουμε βγάλει μέχρι τώρα. Όπως ξέρουμε, το πώς δουλεύουν τα social networks, τα media πλέον, αν έψαχνε κάποιος Minus One θα βρίσκε τις διασκευές. Εκατοντάδες διασκευές. Ενώ τώρα άμα ψάξει Marian's Wish θα βρει τις original δουλειές μας, τα original video clips μας. Και μιλάμε για τους έξω τώρα, δηλαδή οι έξω δεν ξέρουν τους Minus One, αλλά δεν επηρεάζει παγκόσμια αυτό το δύο ονόματα. Στην Κύπρο τους συγχύσαμε λίγο. Λείπει όμως ο Αμερικάνος από τους Marian Wish ή είναι... Όχι, είναι όλοι. Είναι όλοι. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, αν κερδίσατε την Κυριακή, τι θα κάνατε όσον αφορά το μεγάλο διαγωνισμό της Eurovision? Θα τρέχαμε από το πρωί μέχρι το βράδυ να κλείσουμε live, σε διάφορες χώρες, γιατί έχουμε ορισμένα contacts ήδη. Δηλαδή έχουμε σε περίπτωση, ας πούμε, που έχετε επαφές στο εξωτερικό? Έχουμε ήδη επαφές στο εξωτερικό, επειδή έχουμε παίξει. Ήδη θα γίνει κάποια περιοδία από μέρος μας στις ευρωπαϊκές χώρες. Ούτως ή άλλως το έχουμε υπόψη για περιοδία, ούτως ή άλλως. Και σκεφτόμασταν ίσως να το συνδυάζαμε ή να κάναμε για την Eurovision ειδικά, ας πούμε, αυτό το πράγμα, για να προωθήσουμε και το τραγούδι και την Κύπρο για να πάει όσο καλύτερα γίνεται το κομμάτι. Ο κόσμος σας έχει συνηθίσει κάπως διαφορετικά. Πώς και πήρατε την απόφαση να ακολουθήσετε το δρόμο της Eurovision, Φρανσουά? Περάσαμε πολλά tour, κάναμε πολλές συναυλίες. Είναι κάτι νομίζω που απλώς πρέπει να το δοκιμάσουμε και αυτό, γιατί όχι. Υπάρχει μεγάλο ποσοστό ανθρώπων που παρακολουθούν την Eurovision, κοντά στα 200-300 εκατομμύρια. Πιστεύω να το κάνουμε για αυτό. Δεν σε φοβίζει ότι θα ανεβείς στη σκηνή? Αν ανεβείς, λέμε, και αν είσαι τώρα νικητής? Με ρωτάνε πάντα αν έχω στρες. Εγώ δεν έχω στρες, γιατί ένα πράγμα περιμένω πάντα να βγω στη σκηνή. Όσο περισσότεροι, τόσο πιο καλά περνάμε. Ναι, όσο περισσότερο κόσμο εμείς νιώθουμε καλύτερα. Την αδρεναλίνη, Ναι. Και θα συνδέσουμε κιόλας τους Minus One με Marian's Wish όσο αφορά την Ευρώπη, για να μας ξέρουν καλύτερα. Μέχρι τώρα το περισσότερο κοινό που είχατε πόσο ήταν? Ένα περίπου. 7.000. Έξατε μπροστά σε 7.000. Και πώς ήταν το συναίσθημα? Πολύ ωραίο. Ήταν. Είναι το κάτι άλλο. Όταν είσαι στη σκηνή, παίρνεις κιόλας. Δηλαδή αυτό που καμιά φορά βλέπεις στη σκηνή τον band και λες τι έχουν πάρει αυτοί. Έχουν πάρει το άλλο, ξέρω εγώ. Δεν είναι αυτό, ρε παιδιά. Είναι η ενέργεια του κόσμου. Παίρνεις τόσο πολύ ενέργεια εκείνη την ώρα που είσαι εντελώς άλλο. Μιλάμε. Και είναι πολύ ωραίο αίσθημα και το δίνεις πίσω στον κόσμο. Είναι κάτι που δημιουργάς εκείνη τη στιγμή. Μην ξεχνάτε, είναι κάτι το. Είναι live, είναι ζωντανό. Το δημιουργάς αυτή τη στιγμή. Το νιώθουμε και εμείς εδώ στην τηλεόραση. Παρόλο που εμείς δεν έχουμε ποτέ το κοινό να μας χειροκροτήσει και δεν το βλέπουμε, αλλά εύχομαι να είμαστε στις καρδιές των φίλων τηλεθεατών. Λοιπόν, να ευχηθούμε κάθε επιτυχία σε εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να τα πάτε καλά. Ελπίζουμε να ξαναμιλήσουμε από Δευτέρας. Από Δευτέρας, Θα σημαίνει ότι είμαστε νικητές αν έρθουμε εδώ τη Δευτέρα. Θα μας παίξετε live αν είστε νικητές? Ό,τι θέλεις κάνουμε. Είναι δύσκολο, γι' αυτό το λέω. Είναι live. Το έχουμε ξανακάνει. Το έχετε ξανακάνει. Το live είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ. Να ευχηθούμε κάθε επιτυχία
Εμείς, φίλες και φίλοι, θα παρουσιάσουμε όλες τις υποψηφιότητες όσον αφορά το διαγωνισμό της Eurovision και σε πολύ λίγο θα είναι μαζί μας on duty ο Στέφανος Χριστοφόρου. Έχω κάνει λάθος, με ειδοποιεί τώρα η παραγωγή μου ότι δυστυχώς δεν έχει έρθει ο Τούτη, δεν πειράζει. Θα κλείσουμε, φίλες και φίλοι, κάπου εδώ, τότε να αφηθούμε σε εσάς. Καλή επιτυχία και για τον Τούτη, τι να κάνουμε. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αύριο το πρωί πάλι μαζί και θα είναι και μαζί μας η Γαβρίλα Χρυσοτούλου. Καλή σας μέρα.